Ο Λιβάη Γκαρσία έφυγε. Το πιάσε ο Λιβάκοβιτς. Η κεφαλιά. 2-2 στα δίχτυα. Ο Ντομαγκόι Βίτα. Ένας Κροάτης ξεραίνει τους Κροάτες στο 10ο λεπτό των καθυστερήσεων. Τι απίθανο φινάλε, τι ιστορία, τι μάτς, τι πρόκριση. Ποιος το έγραψε αυτό το σενάριο? Παντζουρλισμό στην ΟΠΑΠ-Αρένα. Τέλος! Η ΑΕΚ πέρασε, η ΑΕΚ προκρίθηκε. Η ΑΕΚ είναι στα play-off του Champions League. Η ΑΕΚ θα πάει την Τρίτη το βράδυ στην Αμέρσα για το μάτς με την Άντβερπ. Φίλοι της ΑΕΚ έζησαν το απόλυτο